και το επίπεδο αυτής της σημερινής συζήτησης των πεπραγών της Δημοτικής Αρχής, αλλά ακόμα και από τις τοποθετήσεις των ανθρώπων της διοίκησης. Γι' αυτό βλέπω κάθε χρόνο να είναι και λιγότερα άτομα εδώ. Γιατί δεν προσθέτουμε τίποτα και δεν καταλαβαίνετε κι εσείς τίποτα και θα φύγετε λιγότερο σοφότεροι από ό,τι είστε. Αλλά θα μου επιτρέψετε μόνο να πω κάτι προσωπικό, επειδή δεν ανέφερε ο Αντιδήμαρχος για το θέμα των ενστάσεων και των προσφυγών, γιατί ξέχασε ότι προσφυγές για το νερό και για την τιμολόγηση του νερού έκανε ο κύριος Σακιώτης, ο κύριος Βάρζαγης, το φάξ του ίδιου του Αντιδημάρχου. Εγώ την ένσταση που έκανα ήταν για άλλο θέμα, δεν ήταν για την τιμολόγηση. Εγώ την ένσταση την έκανα ότι όταν ψηφίζει το Συμβούλιο, επειδή η άποψή μου ήταν η απόφαση κανονιστικού περιεχομένου απόφαση, έπρεπε να έχει την απαρτία των 50% του συνόλου των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου και όχι απλή πλειοψηφία. Αυτό ήταν η ουσία της ένστασης. Ο κύριος Αντιδήμαρχος διαφορετικά το κατάλαβε. Αλλά είπε γιατί υπάρχουν και ασάφειες σε αυτά που λέω καμιά φορά και να το εξηγήσω. Εγώ ευχαρίστω να το εξηγήσω, αλλά δεν είναι κατάλληλος και ο χρόνος, γιατί του πω πολλά πράγματα, γιατί και ο ίδιος τα έχει μπερδεμένα, ότι οι ίδιοι έχουν 3 φορές φέρει διαφορετικά τιμολόγια μέσα σε 1,5 χρόνο. Το πρώτο τιμολόγιο μας είπαν τα 8 κυβικά τα κάνουν 4, αλλάξαν τις κλίμακες, καταργήσαν το δικό τιμολόγιο γιατί δεν προβλέπεται από πουθενά. Το υποχρεωτικά ήταν η προεκλογική δέσμευση, ήρθαν τώρα πάλι τα επανέφεραν τα ίδια, μπήκαν μέσα όλο αυτό το χρονικό διάστημα αρκετά εκατομμύρια μέσα. Επομένως, ποιος έχει ασάφειες? Τα κυβικά και οι απώλειες του νερού είναι διαφορετικές από αυτές που ήταν αρχικά και σήμερα αλλάζουν μήνα με το μήνα και μέρα με τη μέρα. Οι ίδιοι δεν έχουν ακριβή στοιχεία. Επομένως, πώς μπορούν να τιμολογούν νερό, αφού σήμερα το πρώτο εξάμηνο και μέχρι το τέλος του χρόνου αυτή η τιμολόγηση που έχουν κάνει ήδη πάλι θα βάλει το Δήμο μέσα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Εγώ κλείνοντας θέλω να πω το εξής, κύριοι συνάδελφοι και κυρίες και κύριοι. Και θέλω να τονίσω και το επισημάνω και το πω στη Δημοτική Αρχή για μια ακόμα φορά, γιατί το έχω πει πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί μπορεί να είναι πολύ αργά τώρα, ακόμα και τώρα που το λέω. Πρέπει να ξυπνήσει η Δημοτική Αρχή. Πρέπει να μάθει να ακούει. Πρέπει να μάθει να συνεργάζεται. Η αλαζονία και ο εγωισμός δεν ωφελεί. Η καθεστωτική αντίληψη και συμπεριφορά μας έχει φέρει σε αυτήν την απόγνωση και την απαράδεκτη και μία αναστρέψιμη κατάσταση. Η κριτική ωφελεί και βοηθά. Και πρέπει από την κριτική αυτή να διαπιστώσουμε τα λάθη μας και να διορθωθούμε. Επομένως, είναι κακό να εκνευριζόμαστε και να δυσανασχετούμε όταν κάποιος κάνει κριτική, γιατί μέσα από εκεί μπορεί να τον βοηθήσει κάποιος άλλος. Η κρίση θα επιδεινωθεί. Πρέπει να το έχει υπόψη στη Δημοτική Αρχή. Το είπε και ο κ. Αντιδήμαρχος, το ξέρουμε κιόλας, ακούμε τις ανακοινώσεις, οι ΚΑΠ θα μειωθούν ακόμα περισσότερο, οι χρηματοδοτήσεις θα μειωθούν ακόμα περισσότερο, ο κόσμος δεν έχει να πληρώσει και εμείς λέμε ότι πάνε όλα καλά. Δεν είναι έτσι. Ο κ. Αντιδήμαρχος κάπως πήγε να τα βολέψει τα πράγματα, αλλά δεν ήταν και αυτός ακριβώς ειλικρινής. Και πρέπει να πω κλείνοντας, οι καρέκλες είναι προσωρινές και δεν είναι μόνιμες. Και το λαό τον έχει η Δημοτική Αρχή σημερινή μέσα στον πρώτο χρόνο και δυσαρεστίζει και απογοητεύσει. Επομένως, η ίδια πρέπει να δει τι μπορεί τον επόμενο χρόνο να κάνει για να βοηθήσει το νησί. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.